Σήμερα θα δούμε μερικές εφαρμογές που χρησιμοποιώ στο κινητό για να κερδίζω μερικά σατώσεις κάθε μέρα. Το σατός είναι το μικρότερο κομματάκι bitcoin που μπορώ να έχω και αυτές οι εφαρμογές λειτουργούν στο Bitcoin Lightning Network. Πάμε να τις δούμε. Το S-Miles συνδέεται με το Google Health ή το Apple Health και καταλαβαίνει τα βήματα που κάνουμε στη μέρα και μου δίνει μερικά σατώσεις για τα βήματα που κάνουμε στη μέρα. Εκτός από αυτό, έχει αυτά τα δύο offers εδώ πέρα. Μπορώ να κάνω κλικ στο Satoshi Wheel ή στο Fort Nakamoto που δίνουν στην τύχη έτσι 1 με 2 σατώσεις και μετά υπάρχει και αυτό το chess puzzles. Εδώ μπορώ να παίξω διάφορα σενάρια με σκάκι και αν βρω τη σωστή κίνηση πάλι μου δίνει 1 σατόσι. Δεν ξέρω γιατί, αλλά οι bitcoiners έχουν μεγάλη αγάπη για το σκάκι. Ίσως επειδή είναι ένα παιχνίδι λογικής που έχει τόσο αυστηρούς κανόνες και άντεξε και αυτό μέσα στον χρόνο. Όπως και το bitcoin που έχει πολύ αυστηρούς κανόνες που δεν αλλάζουν εύκολα έτσι με το πέρασμα του χρόνου. Τέλος πάντων, με αυτή την εφαρμογή μπορώ να κερδίσω γύρω στα 10 σατώσεις την ημέρα χωρίς να κάνω τίποτα ιδιαίτερο. Μόνο από τα βήματα που κάνω και αν παίξω και κανένα παιχνίδι έξτρα. Η επόμενη εφαρμογή είναι το Fountain. Αν ακούσει έτσι κι αλλιώς podcast όπως εγώ, τότε γιατί να μην χρησιμοποιήσεις και μια εφαρμογή για να ακούσεις τα podcasts που θα σου δίνει και κάτι έξτρα. Αυτό ακριβώς κάνει το Fountain. Μπορείς εδώ να ψάξεις και να βρεις τα αγαπημένα σου podcasts, όπως για παράδειγμα να εδώ ο Παπακώστας. Έχει μέσα επίσης τον Ευθύφρονα Εφράνορος, το δεύτερο γιο. Και μερικές μέρες, τυχαία τώρα, γράφει εδώ πάνω earning sats. Αυτό σημαίνει ότι για μια ώρα, για κάθε λεπτό που θα ακούω, θα κερδίζω και 1 σατόσι, ας πούμε. Οπότε με αυτή την εφαρμογή μπορώ να πάρω 60 με 200 σατώσεις. Το επόμενο είναι το Bitcoin Magazine, που είναι μια εφαρμογή που έχει άρθρα. Εδώ μπορώ να διαβάσω δηλαδή κάθε μέρα 2-3 άρθρα που δίνουν 5 σατώσεις και ένα μεγάλο άρθρο που δίνει 50 σατώσεις. Απλά κάνω εδώ scroll, διαβάζω αυτά τα νέα, το κλείνω και με το που θα κλείσω αυτό το άρθρο θα μου πιστωθεί στο λογαριασμό μου εδώ μέσα 5 σατώσεις. Να τα. Και το ένα αυτό που είναι το κύριο μου δίνει 50. Οπότε έχω γύρω στα 60 σατώσεις κάθε μέρα και από εδώ. Και όταν μαζέψω 500 μπορώ να πάω εδώ κάτω αριστερά στο wallet και το λέει κιόλας minimum είναι 500 σατώσεις για να μπορέσω να τα κάνω withdraw και να το πάρω σε ένα εξωτερικό πορτοφόλι Lightning. Η επόμενη εφαρμογή είναι το ZBD. Αυτό είναι ένα πορτοφόλι από μόνο του, αλλά θα βγάλουν τώρα μια καινούργια έκδοση που θα υποστηρίζει και social στοιχεία, ή θα είναι δηλαδή ένα κοινωνικό δίκτυο. Αυτό τώρα συνδέεται με 2-3 παιχνίδια, οπότε κάθε φορά που κάνεις withdraw από αυτά τα παιχνίδια, μαζεύονται τα σατώσεις εδώ μέσα σε αυτό το πορτοφόλι. Θα βάλω και ένα link για την καινούργια έκδοση που θα βγει, αν κάποιος θέλει να το κατεβάσει. Η επόμενη εφαρμογή είναι αυτό το Bitcoin Miner. Αυτό είναι για το πρώτο παιχνίδι και μάλιστα το μόνο από αυτά τα παιχνίδια που παίζω εγώ κάθε μέρα, γιατί δίνει γύρω στα 500 σατώσεις κάθε μέρα. Εδώ ο στόχος είναι να πατήσεις αυτά τα κουμπάκια, τα unlock, και αυτά σου δίνουν σατώσεις. Προφανώς όλα αυτά τα παιχνίδια βγάζουν λεφτά με το να δείχνουν διαφημίσεις και μάλιστα είναι αυτές οι ενοχλητικές διαφημίσεις που δεν μπορείς να τις κλείσεις εύκολα από το χ. Οπότε αυτό που κάνω εγώ είναι ότι κάνω εδώ αυτό το sell, πουλάω δηλαδή γρήγορα το πορτφόλιο και πηγαίνω από τη μια περιοχή του χάρτη στην επόμενη ίσα ίσα για να πατήσω αυτά τα κουμπάκια τα unlock. Δεν κάθομαι δηλαδή να δω τις διαφημίσεις ή να κάνω κλικ 15 ώρες, γιατί δεν αξίζει τον κόπο. Δεν είναι δηλαδή κάτι που θα με κάνει πλούσια. Και τέλος υπάρχουν αυτά τα παιχνιδάκια από την εταιρεία Thunder που έχουν την ίδια λογική. Εγώ προσωπικά δεν ασχολούμαι με αυτά, δεν τα παίζω γιατί δίνουν γύρω στα 10 το πολύ σατώσεις τη μέρα. Αλλά και πάλι, αν κάποιος παίζει ήδη τέτοια παιχνίδια όσο περιμένει το λεωφορείο, ξέρω εγώ, μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτές τις εφαρμογές για να κερδίσει και λίγα έξτρα σατώσεις κάθε μέρα. Εδώ, ας πούμε, το Tetro Tiles είναι κάτι σαν Tetris και Sudoku. Προσπαθείς εδώ να γεμίσεις γραμμές είτε οριζόντια είτε κάθετα ή μέσα σε αυτά τα τετραγωνάκια και στο τέλος του παιχνιδιού κερδίζεις αυτά τα tickets. Κερδίζεις δηλαδή συμμετοχές για την κλήρωση που θα γίνουν για τα σατώσεις. Εγώ, ας πούμε, εδώ πέρα πόσα κέρδισα για να δούμε. 3 tickets, άρα θα συμμετέχω στο τέλος της ώρας σε μια κλήρωση μαζί με άλλους 47 χρήστες για να μοιραστούμε αυτά τα 800 σατώσεις. Με την ίδια λογική, όταν θα μαζέψω ένα ικανό ποσό, τότε μπορώ να το πάρω στο πορτοφόλι μου. Αντίστοιχα είναι το Solitaire, που είναι η κλασική μας πασιέντζα. Και πάλι εδώ μπορώ να παίξω την πασιέτζα, ο σκοπός είναι να βάλω ένα λάξ στα χρώματα μαύρο και κόκκινο και στο τέλος του παιχνιδιού, ανάλογα με το πόσο καλά τα πήγα, θα μαζέψω κάποια tickets για να συμμετέχω στην κλήρωση και να πάρω ένα κομματάκι από αυτά τα σατώσεις που θα έχει διαθέσιμα κάθε ώρα. Εδώ ας πούμε είναι 119 παίκτες τώρα. Και όταν μαζέψω αρκετά, τότε μπορώ να τα κάνω withdraw στο δικό μου εξωτερικό πορτοφόλι. Η τελευταία τέτοιου τύπου εφαρμογή είναι αυτό το Bitcoin Bay. Αυτό είναι σαν το Bubble Bubble που λέγαμε παλιά. Έχει εδώ το Relax Mode.
Ο στόχος είναι να πετύχω αυτές τις φούσκες που έχουν παρόμοια σχήματα και χρώματα και όσο καλύτερα θα πάω σε αυτό το παιχνίδι, τόσο περισσότερα tickets θα μαζέψω και πάλι στο τέλος της ώρας θα γίνει μια κλήρωση για να μοιραστούμε με άλλους παίκτες αυτά τα σατώσεις. Εδώ μπορώ να δω και μια έξτρα διαφήμιση. Συνήθως κάτι ρωτάει, έτσι, αν έχει αυτή η φωτογραφία κάποιο ζώο, ας πούμε, και μου δίνει και extra tickets. Εδώ τώρα είναι 142 οι παίκτες, θα μοιραστούμε 1200 σατώσεις και όταν μαζέψω ένα ικανό ποσό μπορώ να το κάνω withdraw. Αυτά λοιπόν για τις εφαρμογές του Lightning. Πιστεύω είναι μια πολύ καλή αφορμή για να δοκιμάσουμε ένα πορτοφόλι Lightning στο κινητό μας και στην τελική έχει και πλάκα. Οπότε, αυτά για αυτό το βίντεο, τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!